πάμε στη Σαμοθράκη, κύριε Υπουργέ, ένα ξεχωριστό και πολύ όμορφο νησί, όπου βέβαια το κέντρο υγείας που υπάρχει εκεί, εδώ και χρόνια, αρκετά χρόνια, δεν είναι σημερινό μόνο το πρόβλημα, βρίσκεται σε μια πορεία, θα λέει κανείς, υποβάθμισης, απαξίωσης, καθώς είναι αποδυναμωμένο, υποστελεχωμένο από προσωπικό, ιατρικό προσωπικό. Βεβαίως η αιτία είναι γνωστή και αυτή διαχρονική, η διαχρονική υποχρηματοδότηση της υγείας και εν προκειμένου της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Το αποτέλεσμα βεβαίως για το κέντρο υγείας της Σαμοθράκης, και φοβάμαι ότι αυτή η εικόνα αφορά λίγο πολύ σχεδόν όλα τα κέντρα υγείας στην περιφέρεια, το αποτέλεσμα λοιπόν το βιώνουν οι ίδιοι οι εργαζόμενοι με την εντατικοποίηση της εργασίας τους, κυριολεκτικά δουλεύουν στα όρια τους. Το βιώνουν όμως και οι κάτοικοι του νησιού, οι 3.000 κάτοικοι του νησιού και οι επισκέπτες του νησιού, που το καλοκαίρι βεβαίως είναι πάρα πολλοί, είναι χιλιάδες, γιατί δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες στην υγεία που έχουν, τις σύγχρονες ανάγκες στην υγεία. Όπως είπαμε, καλείται το κέντρο υγείας να καλύψει ένα πληθυσμό 3.000 κατοίκων. Το καλοκαίρι αυξάνεται. Αλλά η στελέχωση αυτού του κέντρου υγείας για ένα ολόκληρο νησί, παρά το ότι ο οργανισμός του προβλέπει 6 γιατρούς, αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι μισοί. Υπάρχουν 3. Δεν υπάρχει γενικός γιατρός ή παθολόγος, ακόμα ένας που χρειάζεται δηλαδή. Δεν υπάρχει χειρούργος, δεν υπάρχει οδοντίατρος. Γιατί αυτές οι ανάγκες οι ιατρικές δεν υπάρχουν για τους κατοίκους αυτού του νησιού. Και βεβαίως δεν υπάρχει καρδιολόγος, αν και μπορεί να πει κανείς ότι είναι σύμφωνο με τον οργανισμό αυτού του κέντρου υγείας, επειδή δεν προβλέπεται η παρουσία καρδιολόγου στο νησί, κάτι που προφανώς είναι λάθος, γιατί και οι κάτοικοι στη Σαμοθράκη αντιμετωπίζουν οπωσδήποτε τέτοιου είδους προβλήματα. Και υπάρχει και πρόβλημα, σοβαρό πρόβλημα, στο ασθενοφόρο του νησιού, που δεν μπορεί να καλύψει και τις 3 βάρδιες που οφείλει να καλύπτει στο 24ωρο. Με βάση λοιπόν αυτά που σας παρέθεσα, κύριε Υπουργέ, σας ρωτάμε ποια μέτρα, και αν σκοπεύει βεβαίως, θα πάρει η κυβέρνηση για να στελεχώσει αυτό το κέντρο υγείας της Σαμοθράκης με μόνιμο όμως προσωπικό, και έχει σημασία η λέξη μόνιμο, έτσι ώστε να ικανοποιηθούν οι ανάγκες της υγείας και για τους κατοίκους του νησιού, αλλά και για τους επισκέπτες αυτού του νησιού. Σας ευχαριστώ. Μάλιστα, κύριε Βουλευτά. Θα αναφερθώ πρώτα απ' όλα στο κομμάτι που έχει να κάνει με το ΕΚΑΒ, το οποίο θέτεται στην ερώτησή σας, να δούμε τι ενέργειες γίνονται και εν συνεχεία για τη στελέχωση. Αντιλαμβανόμενος, παρόλο που δεν έχω την τύχη να επισκεφτώ το Δήμο της Σαμοθράκη, τον Σαμοθράκη, ότι είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, ακριβώς γιατί πρόκειται για ένα απομακρυσμένο νησί, το οποίο έχει και ιδιαίτερες ανάγκες για τους κατοίκους. Στο κομμάτι τώρα του ΕΚΑΒ, πραγματοποιήθηκε πρόσληψη της μοναδικής αίτησης που υπήρχε για επικουρικό προσωπικό, όχι για μόνιμο προσωπικό, ως πλήρωμα ασθενοφόρου, και έχει γίνει εισήγηση από το ΕΚΑΒ για τη δημιουργία σταθμού ΕΚΑΒ, ώστε να υπάρχει δυνατότητα μετακίνησης από τον αντίστοιχο. Δυνατότητα μετακίνησης και από το αντίστοιχο προσωπικό του φορέα, να μπορεί να μετακινηθεί το προσωπικό. Αυτή τη στιγμή υπηρετούν οδηγοί πλήρωμα ασθενοφόρου 4 και με τη συνεργασία του Δημάρχου της Σαμοθράκης διατέθηκε και ένας οδηγός επαγγελματικής κατηγορίας Γ, ώστε να μπορεί να καλύπτει την κίνηση του ασθενοφόρου. Το ΕΚΑΒ θα προχωρήσει σε συνεργασία με την οποία έχουμε εμείς στην δημιουργία νέων τομέων με βάση τις ανάγκες για την κάλυψη περιοχής και αντίστοιχα και σε επίπεδο επικουρικού προσωπικού στις θέσεις οι οποίες υπάρχουν τώρα και είναι να βγουν. Προβλέπεται να υπάρξει ενίσχυση του ΕΚΑΒ συνολικά, άρα να καλυφθούν και ανάγκες για τη Σαμοθράκη, καθώς επίσης και στην προκήρυξη για μόνιμο πλέον προσωπικό, το οποίο υπολογίζουμε ότι θα βγει το Νοέμβριο. Είναι 910 θέσεις μονίμου προσωπικού που περιλαμβάνονται και διασώσεις στο ΕΚΑΒ. Αναφορικώς τώρα με το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό. Υπηρετούν 3 γιατροί, όπως είπατε, γενικής ιατρικής, και υπάρχουν και 3 γιατροί υπηρεσίας υπαίθρου, το αγροτικό δηλαδή,
και παράλληλα προχώρησε και ενισχύθηκε με πρόσληψη 4 νοσηλευτών, το ένα άτομο πλήρωμα ασθενοφόρου που σας είπα, μια διοικητική υπάλληλος και ένας τεχνολόγος ιατρικών εργαστηριών, εξαντλώντας όλα τα αιτήματα που υπήρχαν στη λίστα. Δηλαδή, ό,τι αίτημα έγινε, ικανοποιήθηκε. Έγινε προκήρυξη 2 θέσεων σε βαθμό διευθυντή, ώστε να υπάρχει κίνητρο, γιατί το γνωρίζετε, όταν βγαίνουν οι θέσεις σε υψηλότερο βαθμό υπάρχει κίνητρο. Δυστυχώς όμως κατέληξαν άγονες. Είναι σημαντικό όμως ότι ενώ για 10 χρόνια στη Σαμοθράκη δεν υπήρχε παιδίατρος, από το 2020 υπηρετούν 2 παιδίατροι. Ο ένας βέβαια είναι με τη σύμβαση μίσθωσης έργου, ο άλλος βρίσκεται κανονικά, οπότε ικανοποιείται η κάλυψη του παιδιατρικού πληθυσμού. Και υπάρχει ένας ευρύτερος προγραμματισμός για τα κέντρα υγείας που έχει να κάνει και με την ενίσχυσή τους μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης με υλικοτεχνική υποδομή, αλλά και με ανθρώπινο δυναμικό. Και μέσα στο επόμενο στάδιο θα θελήσουμε να υπάρξουν και περισσότερο κίνητρα πέρα από τη θέση, ειδικά για τις ακριτικές περιοχές, για να μην βγαίνουν άγονες προκηρύξεις. Η απάντηση του Υπουργού δεν καλύπτει φυσικά τις ανάγκες, είναι φανερό, σε σχέση με τα αιτήματα που παρέθεσα πριν από λίγο. Θα ξεκινήσω και εγώ με το ΕΚΑΒ, όπου πράγματι δεν υπάρχει στη Σαμοθράκη σταθμός ΕΚΑΒ και θα έπρεπε ήδη να έχει δημιουργηθεί, έτσι ώστε να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα. Όλα αυτά τα οποία είπατε σε σχέση με τον Δήμαρχο, με τον εργαζόμενο που έφυγε από εκεί και πήγε εκεί, με συγχωρείτε, αλλά πρόκειται για μπαλώματα. Το ΕΚΑΒ έχει ανάγκη από επαγγελματίες διασώστες. Η δουλειά τους είναι εξαιρετικά κρίσιμη και τα παραπέμψατε βεβαίως και εσείς στο μέλλον, όταν και εφόσον δημιουργηθούν αυτές οι συνθήκες και ληφθούν αυτές οι αποφάσεις. Θα ήθελα όμως να σας διαβάσω, επειδή είχαμε καταθέσει και μία ερώτηση, κύριε Υπουργέ, το περασμένο καλοκαίρι, τον Ιούνιο, και σε αυτές τις γραπτές ερωτήσεις, δεν ξέρω τι συμβαίνει εκεί στο Υπουργείο Υγείας, δεν απαντώνται συνήθως οι γραπτές ερωτήσεις, παρά το ότι είστε υποχρεωμένοι με βάση τον κανονισμό της Βουλής. Δεν γνωρίζουμε το λόγο. Σε αυτήν λοιπόν την γραπτή ερώτηση που είχαμε καταθέσει στις 8 του Ιούνιου του 2022, μεταφέραμε την κραυγή αγωνίας των εργαζομένων του ΕΚΑΒ, όπου είναι δημοσιοποιημένο αυτό. Λένε οι άνθρωποι ότι σας γνωστοποιούν ότι το Κέντρο Υγείας Σαμοθράκης έχει έλλειψη προσωπικού πληρώματος ασθενοφόρου. Γι' αυτό το λόγο η νυχτερινή βάρδια από τις 11 έως τις 7 το πρωί δεν διαθέτει ασθενοφόρο όχημα. Αλίμονο δηλαδή αν συμβεί κάτι αυτές τις ώρες. Επανειλημμένα έχουμε ενημερώσει όλες τις αρμόδιες αρχές, όμως δυστυχώς το πρόβλημα παραμένει άλυτο και συνεχίζει κατά πάσα πιθανότητα, έτσι φαίνεται, παρά τα όσα είπατε εσείς. Έρχομαι τώρα στο υπόλοιπο σε σχέση με το νοσηλευτικό προσωπικό και με το ιατρικό προσωπικό. Νομίζω ότι αποδεχθήκατε την έλλειψη της μειωμένης κάλυψης του οργανογράμματος του Κέντρου Υγείας της Σαμοθράκης. Μιλήσατε για άγονους διαγωνισμούς, για άγονες προκηρύξεις. Δεν ξέρω αν σας έχει προβληματίσει εκεί στο Υπουργείο, όχι μόνο εσάς προσωπικά, συνολικά την κυβέρνηση, αλλά και τις προηγούμενες κυβερνήσεις, η οικονομική πλευρά του ζητήματος, δηλαδή να πάει ένας γιατρός με ένα μισθό, ας μην τον αναφέρω, εν πάση περιπτώσει, σε ένα νησί απομακρυσμένο. Οι συνθήκες εργασίας, εγώ θα έλεγα και οι συνθήκες διαμονής, έτσι όπως αναδείχθηκαν με αυτήν την περίπτωση στη Μήλο πρόσφατα, όπου πήγε ένας γιατρός και δεν μπορούσε, δεν έβρισκε σπίτι για να μείνει. Για να μην μιλήσουμε και για την επιστημονική εξέλιξη του γιατρού, του επιστήμονα, ο οποίος επιλέγει μια τέτοια περιοχή. Νομίζω ότι θα πρέπει να ληφθούν όλα αυτά υπόψη στις προκηρύξεις, έτσι ώστε να μην καθίστανται άγωνοι. Από εκεί και πέρα, σε σχέση, ξέρετε, με το Κέντρο Υγείας, μας ενδιαφέρουν τα κέντρα υγείας. Μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα, γιατί κατά τη δική μας αντίληψη και προσέγγιση στο ζήτημα της υγείας, βεβαίως και προορίζονται ως πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, έχουν όμως και έναν ακόμα πιο σημαντικό και κρίσιμο ρόλο, κύριε Υπουργέ. Έχουν το ρόλο της πρόληψης. Οφείλουν να τον έχουν. Το ρόλο της πρόληψης σε επίπεδο νησιού, σε επίπεδο πόλης, συνοικίας, οπουδήποτε βρίσκονται. Και σε αυτόν τον ρόλο, με τέτοια υποστελέχωση, δυστυχώς δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Και αν θέλετε, αυτός ο ρόλος αναδείχθηκε ιδιαίτερα στα χρόνια τώρα της πανδημίας. Σε σχέση με τον παιδίατρο, να πω ότι πέρα από το ότι έχουμε έναν ιδιώτη με τη σύμβαση έργου που είπατε και τα λοιπά, ότι αποτελεί μια επιλογή
όχι μόνο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, αλλά όλων των υπολείπων κομμάτων σε σχέση με την υγεία, η συνύπαρξη δηλαδή του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα της υγείας, άσχετα αν το φωνάζουν ή όχι, αν το λένε, και αποτελεί επιλογή όλων των κομμάτων πλην ΚΚΕ, γιατί όλα τα υπόλοιπα κόμματα θεωρείται πολύ φυσιολογικό η υγεία να αποτελεί ένα εμπόρευμα. Γιατί εμπόρευμα αποτελεί. Και η επιλογή για την οποία μιλήσατε πριν, με συγχωρείτε, είναι η επιλογή για αυτούς που έχουν τη δυνατότητα να κάνουν την επιλογή. Δεν έχουν όλοι τη δυνατότητα να κάνουν επιλογή και να διαλέξουν ένα νοσοκομείο. Για αυτούς λοιπόν προορίζεται το δημόσιο και μάλιστα με το ελάχιστο πακέτο προσφορών, έτσι όπως ολοκληρώνω. Θα θέλαμε, εν πάση περιπτώσει, μια πιο ξεκάθαρη απάντηση σε σχέση με την στελέχωση αυτού του κέντρου υγείας. Και μια και το έφερε η κουβέντα, και επειδή έχω πάει αρκετές φορές στη Σαμοθράκη, το κέντρο υγείας είχε χωροθετηθεί κυριολεκτικά μέσα σε ένα ρέμα και στις μεγάλες πλημμύρες του 2017 έπαθε πολύ μεγάλες καταστροφές, οι οποίες αποκαταστάθηκαν μετά από 5 χρόνια, τέλος πάντων, 5 χρόνια πέρασαν, πάντως αποκαταστάθηκαν. Ίσως θα χρειαστεί να γίνουν και κάποιες αντιπλημμυρικές παρεμβάσεις για να μην έχουμε ξανά τέτοιου είδους προβλήματα. Ευχαριστώ. Βλέπετε, πολλές φορές είναι πιο ωραίες οι καθαρές ιδεολογικές διαφωνίες και κουβέντες, γιατί εδώ πέρα πράγματι μπορείς να συζητήσεις και να πεις ότι είναι η διαφορετική αντίληψη η οποία υπάρχει, διότι εμείς πιστεύουμε ότι το αγαθό το δημόσιο μπορεί να παρέχεται από πολλά κανάλια, και κρατικό και ιδιωτικό. Εσείς ξεκάθαρα λέτε τη δική σας θέση, όλα τα άλλα κόμματα στην πραγματικότητα λένε αυτό που λέμε εμείς, αυτή είναι η αλήθεια, αλλά απλώς δεν θέλουν να το πούνε και θέλουν να πούνε ότι δίθεν είναι αντίθετη. Ένα σημαντικό όμως το οποίο είπατε, που εκεί πέρα πιστεύω ότι υπάρχει γενικός αντίληψη και αυτή δεν είναι θέμα ιδεολογικής προσέγγισης, πράγματι τα κέντρα υγείας και συνολικά η πρωτοβάθμια, δηλαδή ακόμα και η πρωτοβάθμια σε οποιοδήποτε τομέα βρίσκεται, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και στην πρόληψη. Και μπορώ να το καταλάβω αυτό που λέτε, γιατί ειδικά στα νησιά που υπάρχει ευχέρεια επαφής άμεσα με το κέντρο υγείας, με την σωστή στελέχωση και την καλή υλικοτεχνική υποδομή, μπορεί και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάτι, είναι ουσιαστικά υγιείς, να γίνονται προγράμματα πρόληψης, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μην βρεθούν ασθενείς. Προς αυτή λοιπόν την κατεύθυνση, σε υλικοτεχνική υποδομή έχουμε διασφαλίσει τα κέντρα υγείας, είναι κοντά στα 300 εκατομμύρια, 250 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης για κτηριακές και υλικοτεχνικές υποδομές των 311 κέντρων υγείας που έχουμε. Έχουν ενταχθεί τα 157, γιατί κάποια άλλα ήταν σε προγράμματα ΕΣΠΑΡΑ. Χρήματα θα υπάρξουν. Όμως, πολύ σημαντικό είναι το κομμάτι του ανθρώπινου δυναμικού. Και ναι, κύριε Βουλευτά, αυτό που λέτε υπάρχει μια πραγματικότητα. Θα υποκριθεί κάποιος υπουργός υγείας που θα έρθει εδώ πέρα οποτεδήποτε να πει ότι ειδικά στα κέντρα υγείας καλύπτονται όλα τα κενά της νησιωτικής περιοχής, που εκεί πέρα δεν υπάρχει και η επιθυμία των γιατρών και για τους λόγους εκπαίδευσης που είπατε. Στο οικονομικό γίνανε παρεμβάσεις στο κομμάτι του οικονομικού. Όπου υπάρχει συνεργασία με τις δημοτικές αρχές, είναι μια πραγματικότητα ότι βρίσκουμε και γιατρούς, διότι υπάρχουν δημοτικές αρχές που καλύπτουν όλη τη στέγαση των γιατρών και μάλιστα στέγαση με αξιοπρεπέστατες συνθήκες, και υπάρχουν δημοτικές αρχές οι οποίες λένε δεν είναι δουλειά του Δήμου αυτό, οπότε ένας γιατρός ό,τι οικονομικό κίνητρο και να πάρει, γιατί για τους θερινούς μήνες το οικονομικό κίνητρο για 3 μήνες να παίρνει 1.500 ευρώ κάποιος επιπλέον του μισθού του αφορολόγητα για να πηγαίνει στα νησιά που υπάρχει και μεγαλύτερη πίεση, ήταν ένα πολύ σημαντικό κίνητρο. Όταν όμως δεν καλυπτόταν εκεί η στέγη, όπου καλύφθηκε η στέγη πήγαν γιατροί, όπου δεν καλυπτόταν προφανώς Ιούλιο-Αύγουστο στην Ελλάδα, τα χρήματα τα οποία σας λέω θα εξαντλούνταν όχι για το μήνα, για λιγότερο από μήνα σε νησιά, ειδικά σε νησιά που έχουν πολύ έντονο τουριστικό προορισμό. Άρα, οι παρεμβάσεις θα γίνουν για να υπάρξει καλύτερη στελέχωση. Το παιδιατρικός πληθυσμός, έστω και με τις συνθήκες που εσείς διαφωνείτε, είναι παιδιατρικός πληθυσμός που εξυπηρετείτε. Υπάρχει το πρόβλημα ότι δεν έχουν κλείσει οι γιατροί. Βγήκε η προκήρυξη, θα βγει και άλλη, και με τους όρους τους οποίους σας λέω, δηλαδή με καλύτερα οικονομικά κίνητρα, και ευελπιστούμε να υπάρξει και κάλυψη.